Ο Χένρικ Σόμπερ, πολιτικός επιστήμονας και καθηγητής πανεπιστημίου με ειδίκευση στην αντιμετώπιση των ψευδών ειδήσεων, βρέθηκε στις σχολικές αίθουσες του γυμνασίου Ρόζα Λούξεμπουργκ στο Βερολίνο. Ο λόγος? Για να καλύψει το κενό μιας καθηγήτριας, η οποία έπρεπε να συνοδεύσει ένα άλλο τμήμα σε μια σχολική εκδρομή. Fälschungen werden immer besser und deswegen geht es natürlich auch für uns darum, dass wir so ein bisschen uns also zum einen anschauen, was sind Fälschungen und wie erkennt man Fälschungen, aber halt auch so drüber nachdenken, warum gibt es die eigentlich und was soll damit bezweckt werden. Από τη θεωρία στην πράξη, και αυτό φαίνεται πως κερδίζει το ενδιαφέρον των μαθητών. Es haben wir auch was Nützliches gehabt, und wenn jetzt eine Vertretungslehrerin gekommen wäre, hätten wir, glaube ich, irgendwie einen Film geguckt oder sowas, was halt uns später nichts mehr geholfen hätte. Wir hatten keinen Ausfall, obwohl das auch natürlich toll wäre, aber es hat mir auch Spaß gemacht. Also ich fand es spannend, weil es wird später im Leben was bringen und man hat halt gelernt, wie man zum Beispiel jetzt Fake News erkennt. Η δράση οργανώνεται από την startup Life Teachers, η οποία χρηματοδοτείται από δωρεές. Μέσω εφαρμογής, εθελοντές μπορούν να προτείνουν θέματα και να αναλαμβάνουν διδασκαλία όταν ακυρώνονται μαθήματα. Die Arbeit, die wir machen, kommt extrem gut an. Also wir merken, dass sich sehr viele Eltern selber auch engagieren. Von den Schülerinnen und Schülern ist das Feedback extrem gut, weil sie einfach sagen, hey, das ist Wissen, das brauchen wir, das bekommen wir so im Fachunterricht nicht. Und selbst die Lehrkräfte bestätigen unsere Arbeit und sagen halt, das Wissen, was ihr habt, das kann ich gar nicht selber haben, weil da fehlt mir einfach die Berufserfahrung oder ich habe halt nur die Ahnung in meinem jeweiligen Fach. Ήδη συμμετέχουν πάνω από 300 σχολεία σε όλη τη Γερμανία, με τον αριθμό να αυξάνεται όλο και πιο πολύ. Μια καλοδεχούμενη λύση, καθώς μόνο στο Βερολίνο ακυρώνονται κάθε εβδομάδα περίπου 21.000 ώρες διδασκαλίας. Σε συμφωνία κατέληξαν 27 για το σχέδιο νόμου που θα εισάγει τη δημιουργία κόμβων επιστροφής μεταναστών. Στόχος είναι να επιταχυνθούν και να πολλαπλασιαστούν διαδικασίες απελάσεων. Η πρόταση επιτρέπει στα κράτη-μέλη να συνάπτουν διμερείς συμφωνίες με τρίτες μη άμεσα εμπλεκόμενες χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης και να κατευθύνουν εκεί αιτούντες άσυλο. Οι κόμβοι αυτοί θα λειτουργούν ως το ενδιάμεσο βήμα πριν την επιστροφή του αιτούντος στη χώρα καταγωγής του, ενώ θα μπορούν να υποβάλουν στην τρίτη χώρα έτοιμα ασύλου και να παραμένουν εκεί έως την εξέτασή του. We now have the legal framework so that the member states can make reception centers and other that sort of solutions with third countries. That is extremely important in order for us to change the fundamental disabilities of the current asylum system. The ways we've been talking about for many years that it's malfunctioning and that we help the wrong people and we don't help the people actually in need and we can't control migration to Europe. That is an important step forward that we just have taken. Σε μια εξίσου σημαντική συμφωνία αποφασίστηκε η δεξαμενή αλληλεγγύης για τη μετανάστευση για το 2026. Βάσει αυτής πρέπει να μετεγκατασταθούν περισσότεροι από 30.000 μετανάστες και πρόσφυγες και να διασπαρούν σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τα κράτη-μέλη με τις υψηλές μεταναστευτικές πιέσεις. Απαλλαγή από την εφαρμογή έλαβαν Τσεχία, Κροατία, Αυστρία και Πολωνία. Μη κυβερνητικές οργανώσεις και πυρήνες οργανώσεων αλληλεγγύης έχουν εκφράσει τις αντιθέσεις τους στη δημιουργία κόμβων επαναπροώθησης μεταναστών, κάνοντας λόγο για συνθήκες που παραβιάζουν την έννοια των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Ο πρόεδρος της Τσεχικής Δημοκρατίας Πέτρ Πάβελ διόρισε πρωθυπουργό τον Αντρέι Μπάμπη στον ηγέτη της δράσης δυσαρεστημένων πολιτών, η οποία κέρδισε τις βουλευτικές εκλογές του Οκτωβρίου. Η τελετή ορκομοσίας πραγματοποιήθηκε στην Πράγα. Ο 79χρονος πολιτικός θα ηγηθεί μιας 16μελούς τρικομματικής κυβέρνησης συνασπισμού. Ο πρόεδρος της Τσεχίας αναμένεται να διορίσει τους υπουργούς στις αρχές της επόμενης εβδομάδας. Ο κατάλογος τους είναι ήδη γνωστός. Το κυβερνητικό πρόγραμμα έχει ολοκληρωθεί και σύμφωνα με τον Τόμιο Οκαμούρα, τον πρόεδρο της Βουλής των Αντιπροσώπων, η κάτω βουλή είναι πιθανό να ψηφίσει στις 13 Ιανουαρίου. Η μόνη διαφωνία που απομένει να επιληθεί αφορά στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, καθώς ο Μπάμπη σκοπεύει να ορίσει στη θέση αυτή έναν πρώην ακτιβιστή γνωστό για την υπεράσπιση των αυτοκινητιστών. Ο Αντρέι Μπάμπη, ο οποίος γεννήθηκε στη Σλοβακία, επιστρέφει στο πρωθυπουργικό αξίωμα μετά από 4 χρόνια και αυτή θα είναι η τρίτη θητεία του. Πλέον γίνεται επισήμως ο γυρεότερος εν ενεργεία πρωθυπουργός στην ιστορία της Τσεχίας. Du
Το Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Πελοποννήσου αποτελεί έναν σημαντικό κινηματογραφικό θεσμό της περιφέρειας, δίνοντας την ευκαιρία στους κατοίκους 16 συνολικά πόλεων να δουν την πρόσφατη διεθνή και ελληνική παραγωγή ταινιών τεκμηρίωσης, να παρακολουθήσουν master classes, συζητήσεις, εκπαιδευτικά προγράμματα και εκθέσεις με ελεύθερη είσοδο. Η 11η διοργάνωση ολοκληρώθηκε καταγράφοντας ρεκόρ συμμετοχών, αφίξεων και δράσεων. Φέτος προβλήθηκαν 77 ελληνικά και ξένα ντοκιμαντέρ και 32 ταινίες μικρού μήκους. Το φεστιβάλ διοργανώνεται από το Κέντρο Δημιουργικού Ντοκιμαντέρ Καλαμάτας και αποτελεί σημείο αναφοράς και εξωστρέφειας για την πόλη. Καλαμάτα πριν αρκετά χρόνια, πριν 20 χρόνια, είχε ένα πολύ οργανωμένο και διεθνές φεστιβάλ, το οποίο τέλειωσε άδοξα το 2004. Υπήρχε λοιπόν στη συλλογική μνήμη του Καλαμάτας αυτό το φεστιβάλ και όταν ήρθα πριν 11-13 χρόνια στην πόλη για να ζήσω, ψάχνοντας καλύτερη ζωή για μένα και για το παιδί μου, κατάλαβα ότι η Καλαμάτα το ήθελε κάτι τέτοιο. Οπότε υπήρχε ένα πρόσφορο έδαφος και όταν ξεκινήσαμε με κάποιους συλλόγους πολιτιστικούς, καταλάβαμε ότι ο Καλαματιανός ήρθε, δηλαδή το αγκάλιασε αμέσως αυτό. Σκέφτηκα ότι θα ήταν καλό να επεκταθεί και σε άλλες πόλεις. Έχουμε φτάσει σήμερα μετά από 11 χρόνια να γίνεται σε 16 πόλεις σε όλη την Πελοπόννησο. Επίσημος καλεσμένος της φετινής διοργάνωσης ήταν ο πολυβραβευμένος σκηνοθέτης Ανδρέας Χάρτμαν, ο οποίος παρουσίασε 3 ταινίες του, μια έκθεση φωτογραφίας και ένα masterclass. Στο τελευταίο ντοκιμαντέρ του με τίτλο Τζοχάτσου into Thin Air, οι άνθρωποι που έγιναν καπνός, εστιάζει σε ένα απίστευτο κοινωνικό φαινόμενο που συμβαίνει στην Ιαπωνία. Κάθε χρόνο χιλιάδες Ιάπωνες επιλέγουν συνειδητά να εξαφανιστούν, κόβοντας κάθε δεσμό, ώστε να ξεφύγουν από την κοινωνική πίεση, τα χρέη ή από ένα κακοποιητικό οικογενειακό περιβάλλον. Ο Γερμανός δημιουργός καταφέρει να αποτυπώσει συγκλονιστικά αυτή την ιδιότυπη τάση μέσα από καθηλωτικές συνεντεύξεις ανθρώπων που εξαφανίστηκαν, αλλά και οικείων τους που ακόμα ψάχνουν να τους βρουν. We made a special agreement with them that we will not show this film, or at least this version of the film, inside of Japan, and we will only show it to an international audience outside of Japan. And under this condition, they decided to show their face also in the film. Of course, for them it was also not an easy decision, because of course there's the risk of that the film is leaking to Japan at some point, but for them it was still more important to participate and to share their story, because for some of them it was maybe also the first time to tell their story, and it was kind of a therapeutic process also for them. We were, from the very beginning, fascinated by this industry, which is around this phenomenon. So there are these night-moving companies which help people overnight to move to another place. So these companies are basically moving companies, transportation companies, but they have this special service of making you vanished overnight, and they help you also to start a new life and provide you new accommodation where you don't need documents, ID documents, and also provide you new work where you can work anonymously. We love what we have. Στην ταινία «Ελεύθερες λέξεις, ένας ποιητής από τη Γάζα», ο Τούρκος σκηνοθέτης Αμπτουλάχ Χαρούν Ιλάν επικεντρώνεται στη ζωή του Παλαιστίνιου ποιητή Μοσάμπ Αμπου-Τόχα στη Γάζα. Ο βραβευμένος με Πούλιτζερ ποιητής χρησιμοποιεί τους στίχους του για να χτίσει έναν κόσμο ελπίδας ενάντια στην Ισραηλινή κατοχή, καθιστώντας τον εαυτό του σύμβολο της Παλαιστινιακής καλλιτεχνικής αντίστασης. Το ντοκιμαντέρ καταγράφει το ταξίδι του και τις εμπειρίες του από την καταπίεση, την προσωρινή του κράτηση, την απελευθέρωση και εν συνεχεία την εξορία από τον τόπο του. Χρησιμοποιώντας ανέκδοτο υλικό από την κατεστραμμένη Γάζα, η ταινία συνδυάζει την ποίηση με το animation. Απέσπασε στη διοργάνωση το βραβείο Διεθνούς Ντοκιμαντέρ Μικρού Μήκους και το βραβείο Κοινού. I wanted to focus on the imaginary world of the people of Gaza because already what is going on in Gaza was full of destruction and the death. And if I wanted to use my camera and my documentary to show what is going on in a very realistic way, all I could show was death and the very negative things. So because of that, I wanted to be in the side of hope, which was the main motivation of the artist in Gaza, also our poet. We wanted to have an animation sequence for the part that our main character had really bad experiences. Because those experiences are, first of all, not easy for my main character to talk about. And also, I didn't want to show graphic videos and footage, archive footage, but I also wanted to show what was going on there. So we found the way of making some animations, because with that sequence, I didn't feel bad, because if I didn't
show what was going on, I would also feel bad, but also I would feel bad if I would show directly what was going on. Το ντοκιμαντέρ «Κοντσέρτο για άλλα χέρια» αποτελεί το σκηνοθετικό ντεμπούτο του Ερνέστο Γκονζάλες Δίας, ο οποίος παρακολουθεί τη ζωή και τη διαδρομή του Νταβίτ Γκονζάλες Λατρόν ντε Γκεβάρα, ενός αγοριού με σύνδρομο Μίλλερ, που προσπαθεί να μάθει πιάνο και να κάνει μουσική καριέρα με τη βοήθεια του πατέρα του που είναι πιανίστας. Ο πατέρας το θεωρεί αδύνατο, αλλά ο γιος του θα τον διαψεύσει. Μαζί ξεκινούν ένα μουσικό ταξίδι που κορυφώνεται με μια νέα πρόκληση για τον Νταβίτ, την πρεμιέρα του δύσκολου κοντσέρτου για πιάνο που συνέθεσε ο πατέρας του γι' αυτόν. So one of the things that I liked a lot about this story is that it had many surprising turns. Yes, so when the story begins, it looks like it's going on a certain direction, and then it changes, and it surprises you over and over. And yes, it is a story about like the triumph of personal will, of willpower. But for me, it was also very interesting to show what was behind this. Because sometimes it seems like a person accomplishes their dreams or makes a career on their own. But in here, it was an example of how the people who are around us determine a lot of who we become. So in this case, David had all the support of his family and especially of his father, who in turn had to change his way of thinking. And that's one of the most interesting parts of this film. And for me, it was very important to show this evolution of David, but also of his father, and how this allowed them to make a team together and to work together to achieve their dreams.